Αυτό δεν είναι. Κύριε Πέρο, παρακαλώ. Και ανέφερε τον Παπασταύρου. Ναι. Κύριε Πέρο, παρακαλώ. Επειδή η πολιτική είναι να παράγει αποτελέσματα, όπως είπα στην αρχή, και επειδή χρειάζεται πλέον να φέρουμε στη Βουλή κάποιους τεχνοκράτες επί της ουσίας, δηλαδή που να ξέρουν τη δουλειά και να έχουν προϋπηρεσία στον τομέα, και όχι να βάζουμε ανθρώπους χωρίς πτυχίο, για παράδειγμα, να είναι υπουργοί παιδείας για να αποφασίζουν την πρόσληψη των πτυχίων, τη διαδικασία πώς θα είναι, ή να βάζουμε ανθρώπους άλλων ειδικοτήτων σε άσχετα υπουργεία. Εγώ θέλω να είμαι συγκεκριμένος και αποτελεσματικός. Αυτή τη στιγμή για το 2015 έχουν προϋπολογιστεί ότι τα έσοδα από νομικά πρόσωπα, στην καλύτερη περίπτωση και στην πιο αισιόδοξη περίπτωση, ότι θα είναι γύρω στα 2,5 δις. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε εσείς της κυβέρνησης, αλλά αυτή τη στιγμή με τις καλύτερες των προβλέψεων και χωρίς να γνωρίζουμε τα νούμερα, τα ακριβή, με τις καλύτερες των προβλέψεων, αυτή τη στιγμή τα έσοδά μας, τα φορολογικά, σαν κράτος, από τις εταιρείες θα είναι 2,5 δισεκατομμύρια. Κρατήστε αυτό το ποσό. Γνωρίζετε αυτή τη στιγμή πόσοι είναι οι συνταξιούχοι μόνο από τις δύο ΔΕΚΟ, τις δύο κύριες ΔΕΚΟ του ΟΤΕ και της ΔΕΗ? Είναι 95.000. Τι ποσό έχει προϋπολογιστεί και από την κρατική επιχορήγηση και από τον ασφαλιστικό κορβανά για να δοθεί το 2015 για αυτά τα δύο ταμεία? Είναι πάλι 2,5 δις. Δηλαδή, αν το δούμε σχηματικά, όλες οι εταιρείες και τα νομικά πρόσωπα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή εργάζονται για να πληρώνουν τις συντάξεις μόνο των δύο ΔΕΚΟ. Των 95.000 συνταξιούχων ΔΕΗ και ΟΤΕ. Επειδή έχω τα στοιχεία ακριβώς εδώ. Ναι. Λοιπόν, προσέξτε. Αναφέρεται και από το ΙΔΙΚΑ, αλλά αναφέρονται και από τα στοιχεία που έχει φέρει ο κύριος Κουρλέτης τον Απρίλιο του 2015. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχουν 37.240 συνταξιούχοι ΔΕΗ, οι οποίοι παίρνουν 613 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο από το ασφαλιστικό του ταμείο και 578 εκατομμύρια ευρώ από το κράτος σαν επιχορήγηση πρόσθετη εκτός των εισφορών των ασφαλιστικών ταμείων. Οι 57.091 συνταξιούχοι του ΟΤΕ παίρνουν 840 εκατομμύρια ευρώ από το ασφαλιστικό του ταμείο και 534 εκατομμύρια ευρώ από το κράτος. Ξέρετε αυτό τι σημαίνει, να κάνουμε μια απλή διαίρεση? Ότι σε μεικτά χρήματα ένας συνταξιούχος της ΔΕΗ αυτή τη στιγμή παίρνει 2.680 ευρώ. Κατά μέσο όρο. Δεν λέω ότι όλοι παίρνουν τόσο, αλλά άλλοι παίρνουν περισσότερο από αυτό το ποσό και άλλοι παίρνουν λιγότερο. Ενώ ένας μέσος συνταξιούχος του ΟΤΕ αυτή τη στιγμή παίρνει 2.000 ευρώ μεικτά το μήνα. Αν όλοι αυτοί έπαιρναν μέχρι 1.400 ευρώ, δηλαδή ακόμα και παραπάνω από ό,τι παίρνει ένας μέσος υπάλληλος του ιδιωτικού τομέα, θα μπορούσαμε να μειώσουμε τη φορολογία επιχειρήσεων κατά 50%. Είναι έτσι. Καταλαβαίνετε που βρισκόμαστε? Είναι έτσι αυτό. Θέλουμε να συντηρήσουμε το πελατολόγιό μας αυτή τη στιγμή. Και η τρέχουσα κυβέρνηση και οι προηγούμενες. Και καταστρέφουμε την οικονομία μας.